Μόνος σου, άνοιξε το. Βρεις. Πάτα το καλά. Δυνατά. Έλα, δυνατά, αφού ξέρεις τώρα. Μόνος σου. Δυνατά. Εντάξει. Ανέβα πάνω. Για άνοιξε το για πάλι το παιχνίδι σου. Ποιο πατάμε, δεν ξέρω, εσύ ξέρεις. Ναι. Μία φορά, μία είπα. Ναι. Και μετά το μεγάλο. Μπράβο Μαρία. Παίξε. Κοίτα το. Κάτσε ρε να πάρω το κάτω. Ναι. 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 Και το νι, έτσι. Μπράβο Μαρία. Δεν κολλάει τώρα. Εντάξει. Κουπάκια. Ναι. Φύγε. Το άλλο το κουμπάκι, γιατί πας πίσω? Το άλλο το κουμπάκι πρέπει. Το άλλο, να πας να πεις το νεράκι. Θα σε σκοτώσει κυρία. Τι κάνουμε ρε παιδάκο μου εδώ πέρα? Ω, τι ωραία! Έπεσε το παιδάκι, έπεσε. Πού το παιδάκι? Να το! Εσύ το βλέπεις γεβέντη μου. Εσύ το βλέπεις καμάρι μου. Τον αδερφούλη σου που παίζει. Μάνα μου, τι έχεις, γιατί είσαι έτσι? Παιδάκι μου. Για το κοριτσάκι. Ω, κοίτα, έχουμε τώρα ξυφομαχία. Κοίτα που μου πιάνει, Μαρία, δες που μου πιάνει το κολλιέ που του, το χρώμα. Κοίτα να δεις που σκαμπάζει το χρωματάκι. Κοίτα τον αδερφούλη σου, εδώ μου παιδί. Εδώ καμάρι μου χρυσό. Αχ, έχουμε και εδώ. Ένα παιδάκι, πού το παιδάκι μου, πού είναι το μπασταράκι μου, πού είναι ο λεβέντης μου, μίλα το αδερφούλη σου. Μαριέ, κοίταξε εκεί πέρα τον μπαμπά σου. Όχι, άστο να παίζει. Παίξε. Ναι, παίξε εσύ. Είναι μικρό παιδάκι και ανεβαίνει το κρεβάτι σου. Παίξε μόνο με τα δύο χεράκια δεν μπορείς. Δεν μπορείς με τα δύο σου, σε πονάει το χεράκι σου. Δεν πονάει μάνα μου, παίξει και με τα δύο.